Η Αγία Τριάδα στην πλατεία της Παλαιάς Πεντέλης λέγεται και είναι αρκετά γνωστή ως Αγία Τριάδα του νερού. Του νερού γιατί δίπλα της υπήρχε πηγή από την οποία ανέβλυζε καθαρό πεντελιώτικο νερό μέχρι τα πρόσφατα χρόνια. Εκτός από την πηγή υπήρχε και στέρνα στην οποία πήγαινε το νερό της πηγής και η οποία χρησιμοποιούνταν από περιηγητές, κατοίκους και μοναχούς για να κάνουν το μπάνιο τους. Ο θρύλος λέει πως δεν μπορούσε κάποιος να κάνει μπάνιο καθ' όλη τη διάρκεια του έτους, γιατί από 1η έως 6η Αυγούστου την πηγή την χρησιμοποιούσαν οι δρήμες. Οι δρήμες είναι κακοποιά γυναικεία πνεύματα, τα οποία καθώς φαίνεται εκείνες τις πρώτες ημέρες του Αυγούστου κάνουν αυτές μπάνιο. Βέβαια, πάντα σύμφωνα με το θρύλο, εξαίρεση αποτελούσαν οι μοναχοί, οι οποίοι δεν φοβόταν τις δρήμες. Χτίστηκε το 14ο με 15ο αιώνα και πιθανότατα αρχικώς αποτελούσε σκήτη, η οποία εξελίχθηκε σε μονίδριο, σε μονή δηλαδή του ενός ατόμου. Η Αγία Τριάδα του νερού είναι στενά συνδεδεμένη με τον Άγιο Τιμόθεο. Όταν το 1573 ή 74 έφτασε στην Πεντέλη, ήταν το μοναδικό μέρος με νερό και ναό όπου δεν υπήρχε ασκητής. Υπήρχε μόνο ένα καλογεροπέδι, το οποίο τον οδήγησε στο γέροντά του, που τότε ασκήτευε στη σκήτη των σημερινών Αγίων Ασωμάτων, λίγο παραπάνω δηλαδή στην Πεντέλη, από όπου ο Άγιος Τιμόθεος πήρε πληροφορίες για όλους τους ασκητές του βουνού. Τους έψαξε, τους βρήκε και αυτοί τον ακολούθησαν προκειμένου να χτίσουν τη Μονή Πεντέλης. Συγκεντρώθηκαν λοιπόν όλοι μαζί στην Αγία Τριάδα και άρχισαν να ψάχνουν τον κατάλληλο χώρο στις γύρω περιοχές προκειμένου να φτιάξουν αυτή τη μονή που ήθελε ο Άγιος Τιμόθεος. Από εδώ και πέρα ο θρύλος αποκτά δύο εκδοχές. Η πρώτη εκδοχή λέει ότι στη θέση της σημερινής Μονής Πεντέλης βρήκαν σκελετό, ο οποίος στα στήθη του, στα κόκαλα δηλαδή που περιβάλλουν την καρδιά, είχε εικόνα της Παναγίας. Η δεύτερη εκδοχή λέει ότι βρήκαν απλά αρχαίο ναό της Αθηνάς, μέσα στον οποίο υπήρχε εικόνα της Παναγίας. Δεν δίστασαν καθόλου. Στο σημείο αυτό φτιάχτηκε η Μονή Πεντέλης. Όσο καιρό χτιζόταν η Μονή, ο Άγιος Τιμόθεος έμενε στην Αγία Τριάδα. Όχι βέβαια ολόκληρο το διάστημα, γιατί ο Άγιος Τιμόθεος είχε να αντιμετωπίσει το πρόβλημα των βοσκών, οι οποίοι διαμαρτυρόταν συνέχεια επειδή τους είχαν πάρει τα βοσκοτόπια. Βοσκοί επωνομαζόμενοι κοροπιώτες. Για να αποφύγει τις συνεχείς διαμαρτυρίες των κοροπιωτών, ο Άγιος Τιμόθεος αφενός μετακομίζει για μικρό διάστημα σε μία σκήτη νοτιότερα, το σημερινό Άγιο Τιμόθεο το Χωστό, και αφετέρου τους προσφέρει και αυτοί δέχονται έκταση στα Μεσόγεια, στην περιοχή Λαμπρικά, στο σημερινό Κοροπή.